Η Ελλάπης είναι μια μεγάλη φαρμακοβιομηχανία, πρώτη στο χώρο παραγωγής γεννόσιμου φαρμάκου και φαρμάκου δικό της με δική της άδεια κυκλοφορίας. Απασχολούσε το 2011-12 γύρω στα 1.200 άτομα. Μεγάλη βιομηχανία. Μεγάλη βιομηχανία. Είχε, πέρα από τις παραγωγικές μονάδες, είχε και διακίνηση και αποθήκη. Η εταιρεία άρχισε να απαξιώνεται όχι λόγω της οικονομικής κρίσης. Ο Λαβρέντης Λαβρεντιάδης τράβαγε δάνεια από τράπεζες για να χρηματοδοτήσει, υποτίθεται, τον όμιλο. Εμείς σαν εργαζόμενοι δεν είδαμε ποτέ τα χρήματα αυτά να μπαίνουν στον όμιλο. Το πόρισμα που είχε κάνει η αρχή για το ξέπλυμα το καλοκαίρι του 2011, όταν ουσιαστικά ξεκίνησε αυτή η υπόθεση, η οποία είχε εντοπίσει όλες αυτές τις περίεργες διαδρομές χρημάτων και σε λογαριασμούς σε συγκεκριμένες εταιρείες συμφερόντων Λαβρεντιάδη, οι οποίες, Νίκο, το εντυπωσιακό είναι τι? Ότι ουσιαστικά δεν επιχειρούσε να αντλήσει δάνεια από την τράπεζα μόνο για να στηρίξει τις επιχειρήσεις του. Είναι χαρακτηριστικό, θα σου διαβάσω εδώ από το δημοσίευμα που είχαμε κάνει στην Καθημερινή τότε, ότι μία εταιρεία που δανειοδοτήθηκε ήταν η Γλυκιά Γεύση και οι χημικές βιομηχανίες Βορείου Ελλάδος. Οι χημικές βιομηχανίες, λοιπόν, δικαιούχος είναι πάντα ο Λαβρέντης Λαβρεντιάδης. Οι χημικές βιομηχανίες, λοιπόν, Βορείου Ελλάδος ήταν 100% θυγατρικής μιας εταιρείας επίσης του Λαβρεντιάδη. Ιδρύθηκε στις 31 Δεκεμβρίου 2009 και την 1η Ιουλίου του 2010 τέθηκε σε καθάριση. Ο ίδιος την έθεσε σε καθάριση. Που είναι σημαίνει... σαν να δημιουργείται μια εταιρεία ή σαν να πάρει ένα μεγάλο δάνειο και μετά να... Ότι ουσιαστικά έρχεται, συστήνει μια εταιρεία... Αν μου επιτρέψει, Ευγενία μου, τέτοιες περιπτώσεις στο εισαγγελικό πόρισμα και στα κατηγορητήρια, τα οποία αριθμούν 300 σελίδες, είναι δεκάδες. Δηλαδή, αυτό είναι, με δύο λόγια, αυτό που είπε και ο Νίκος, η ουσία της κατηγορίας σε αυτή την υπόθεση. Δηλαδή, ότι αυτές οι δανειοδοτήσεις ήταν μη νόμιμες, με επισφάλειες και βεβαίως τα απορίσματα τα εισαγγελικά πάνε και ένα βήμα παραπέρα. Τι λένε δηλαδή? Ότι ο κύριος Λαβρεντιάδης δημιουργούσε εταιρείες για να μπορούν να δανειοδοτηθούν από την τράπεζα. Απόδειξη ότι το ύψος του ποσού που βγαίνει κατά το εισαγγελικό πόρισμα είναι 701 εκατομμύρια ευρώ. Το πρόβλημα των εργαζομένων. Τι γίνεται με τους εργαζόμενους? Άρχισε από τον Οκτώβρη του 2011 να ζητάνε μείωση στους μισθούς του κόσμου, το οποίο το αντιδράσανε και δεν πέρασε. Το επόμενο βήμα της διοίκησης ήταν να βγάλει τον κόσμο που δεν δέχτηκε τη μείωση του μισθού του σε διαθεσιμότητα και μόλις έληξε το μέτρο της διαθεσιμότητας οργανώσαν ένα πλάνο ομαδικών απολύσεων χωρίς να δώσουν κάποιο κίνητρο ή κάτι παραπάνω από τα νόμιμα. Τους δώσανε την αποζημίωση σε βάθος 1 χρόνου, υποσχετική ουσιαστικά πήρανε, και έτσι παρόλα αυτά προσελκύσανε γύρω στα 250 με 280 άτομα πέρσι να φύγουν. Συν την ΚΠΠ Μαρινόπουλος που έφυγε, αποχώρησε όλοι. Το αποτέλεσμα είναι αυτή τη στιγμή είμαστε 330 εργαζόμενοι. Οι 170 από αυτούς είναι σε επίσκεψη εργασίας από τον Νοέμβρη που σταμάτησαν οι πληρωμές. Από τους δύο, για να καταλάβω, τους 1.200, πόσοι απολύθηκαν νόμοι, πήραν αποζημίωση κλπ? 300 του Μαρινόπουλου που πήραν την αποζημίωση τους κανονικά και φύγανε, άλλοι 300 από εμάς που φύγανε κανονικά που συμμετείχαν στο πλάνο της ομαδικής απόλυσης. Και το μεταξύ προχώρησαν και οι απολύσεις, συνέχισαν οι απολύσεις με το 5% κάθε μήνα, έδιωχνε και σε αυτούς χρωστάει τις αποζημιώσεις τους, γιατί τους έδιωξε δεν τις πήρανε, και άνθρωποι που αποχωρήσανε με διάφορες άλλες συμφωνίες. Πώς είναι οι άνθρωποι που αποχωρήσαν και δεν πήραν αποζημίωση? 280 άτομα. Χρωστάνε σε 280 άτομα αποζημιώσεις. Ναι. Ο Διευθύνοντας Σύμβουλος Δημόσιου στην τελευταία μας συνάντηση μας τόλμησε και μας είπε ότι «Μα δεν υπάρχει», λέει, Λαβρεντιάδης. Τι αναφέρεστε σε αυτό το όνομα? Δεν υφίσταται ένας άνθρωπος που κατέχει το 7%.
ο φίλος του και κολλητός του και συνεταιρός του, ο κ. Αλτζαμπάρου, μέχρι πριν από 3 μήνες είχε το άλλο 15%, δηλαδή είχε σύνολο το 22-23%. Ο κ. Νιν, διευθυντικός σύμβουλος, μας ανέφερε ότι δεν είναι πίσω από τα πράγματα, είναι άλλοι. Καλά, βέβαια αυτοί οι άλλοι δεν έχουν κανένα όνομα, έτσι. Από όλα αυτά τα γεγονότα που έχουν συμβεί, προέκυψε η ανάγκη να οδηγηθεί η εταιρεία σε πτώχευση. Οπότε αύριο έχουμε το δικαστήριο της αίτησης πτώχευσης της εταιρείας. Την αίτηση την έχουν ζητήσει οι 280 απολυμμένοι που δεν έχουν πάρει τις αποζημιώσεις τους και πάει να τους εντάξει στους πιστωτές της, και περιμένουμε το αποτέλεσμα για να δούμε τι θα προκύψει από εκεί και πέρα. Η εταιρεία τον Γενάρη του 2013 εκδικάστηκε μάλλον η αίτηση υπαγωγής της στο 106 ΙΑ. Αυτό είναι άρθρο ειδικής εκαθάρισης εν λειτουργίας. Απαλλάσσει την εταιρεία, τον εργοδότη, από τις ποινικές του ευθύνες και από τα δημιουργημένα χρέη που έχει, έτσι ώστε να μπορέσει να την επαναγοράσει με κάποιο άλλο πρόσωπο σε πολύ χαμηλή τιμή έναντι της πραγματικής της αξίας. Κανένας άλλος δεν ενδιαφέρθηκε για το μέγιστο σκάνδαλο, γιατί αν η Πρώτον είναι σκανδαλάκι ή ο Κοσκοτάς είναι τόσο, θα τα βρουν μπροστά τους. Να δώσω μια απάντηση εγώ, γιατί δεν ασχολήθηκε ο τύπος. Για να προχωρήσουμε. Διότι, αγαπητέ κύριε Λιβαδά, ο πρώην εργοδότης σας, ο κύριος Λαβρεντιάδης, είχε επενδύσει αυτά τα χρήματα που λέτε εκεί στον τύπο, ακριβώς γιατί προέβλεπε τις εξελίξεις των πραγμάτων. Όλα αυτά τα οποία έχουν γίνει, όλα αυτά τα δισεκατομμύρια, τα οποία κινήθηκαν, μετακινήθηκαν, μετασχηματίστηκαν και εξαφανίστηκαν, έγιναν βάση σχεδίου. Και γι' αυτό ακριβώς είχε επενδύσει και στον τύπο. Και είναι κρίμα μια τέτοια εταιρεία σε έναν τέτοιον ευαίσθητο τομέα να κλείσει υπό το βάρος εγκληματιών. Γιατί εγώ τολμώ να το πω, αφού δεν το λέει ο εργαζόμενος τους, ότι εγκληματεί κάποιος εις βάρος της οικονομίας.